μας ο Κούλιπας, είναι το 1916. Στην Κυψιά Σουφάδων. Και οι γονείς σου ποιοι ήταν? Γιώργος Κούλιπας και η Κατερίνη Κούλιπα. Πότε γεννήθηκα, πατέρα, εγώ? Ποιο μήνα, πατέρα? Τον Απρίλιο. Ποιοι ήταν οι γονείς μου? Άρης Βελιχιώτης, Ειρήνη Παπά. Πήγαν Σουφάδες να γεννήσει και δεν γιατί Νεσάκος την ήφεραν εδώ στη Μαμή. Με τον έμπορα, πώς λέγονταν ο έμπορος? Ιατρού Άγγελος. Και ήρθαν εδώ στο χωριό Μπανταλάρη? Ναι. Και η μάνα σου ήταν η μαμή? Βέβαια. Όλο τον κόσμο ξεκινούσε. Τι συμφωνίες κάνανε? Κάνανε συμφωνίες να σε δώσουν χρήματα? Είπα να με δώσουν στην αρχή και μετά δεν με έδωσαν τίποτα. Είχατε απειλές, τι είχατε? Αυτή ήταν καπιταναρή. Πώς ήταν τα χρόνια εκείνα, ήταν δύσκολα? Ζόρκα, πολύ. Ναι. Και πότε με έγραψες εσύ εμένα στην οικογενειακή σου μερίδα, εφόσον γεννήθηκα το 45? 1948. Δεν είχες καμία ειδοποίηση από την Ειρήνη Παπά τόσα χρόνια? Δεν αναζήτησε το κορίτσι της? Όχι. Ποτέ? Ποτέ. Ποτέ. Την άφηναν και αυτήν. Ήταν δύσκολες καταστάσεις. Έτριμε τόπος τότε. Τα χρονολογία θυμάσαι? Το 48. Ενώ το κορίτσι είχε γεννηθεί το 45. Ναι. Εγώ χωρίς με ήθελα να το πω στο κανέναν το μυστικό. Αλλά ξαναγκάστηκα να το πω. Γιατί ήταν πολύ μπράβοι. Μας κυνηγούσαν τα καταστάσεις Γιώργης. Εγώ χωρίς με εκείνη την εποχή ήταν Γιώργια πολύ. Και δεν πήρε ούτε ένα φράγκο, δεν με έδωσαν τίποτα. Και που δεν πήρα κανένα φράγκο, ό,τι μπόρεσα και έκανα, γιατί όλη η φτώχεια μου. Πες αφήνεις. Πάντως ήταν Γιώργια πολύ. Μόλις νύχτουνε, πανάνε μες στα κάνια και πλάζαν. Και ξαναγκάστηκα να κρυφτώ. Και αφού πέρασε από εδώ αυτήν, γέννησε εδώ Μακαρίτσας Παπά, και το έγραψα εγώ στη μυρίδα τη δική μου. Και ξαναγκάστηκα. Και πάλι δεν μπορούσαμε να ματρήσω. Ο Άρης μια φορά πέρασε παπά στη Γιάννα μόνο? Μόνο στη Γιάννα πέρασε. Δεν ξαναπέρασε? Δεν ξαναπέρασε. Για άφανος. Και μετά από ένα μήνα έμαθες ότι σκοτώθηκε ο Άρης? Μετά από 1,5 μήνα. Μετά από 1,5 μήνα. Γιατί είναι η γυναίκα που του έφερε εδώ πέρα και του γέννησε, δεν έφερθη κανιά φορά για την κατέρας. Ξαναγκάστηκα εγώ να το γράψω στη μυρίδα τη δική μου. Πάμε τώρα ακριβώς 4-5 μέρες. Κρύβουνε εδώ να μην βρουν. Έφυγε αυτός, πάει, καπαρατάλου. Αυτή είναι η Ειρήνη. Το γέννησε εδώ και σκοτήθηκε και έφυγε. Και δεν σκέφτηκε κανιά φορά για τη χατέρα. Ξαναγκάστηκα εγώ, το έγραψα και αθηκό. Για να μην φέρει έστω και 5 δεκάρες ότι ήμασταν φτωχοί πολύ. Αφού το γέννησε εδώ, δεν σκέφτηκε να έρθει να του δει ή να μην δώσει κανένα φράγκο να παίρνουν γάλατα και το ένα και το άλλο. Και ξαναγκάστηκα το έγραψα εγώ στη μυρίδα τη δική μου και το προστάτηψα. Και αφού μεγάλωσε, το έκανα τχόμυστηρας. Αυτή η Ειρήνη ήταν μια μπουτσαρίνα, είχε ένα το ίδιο άλογο καβάλα και άμα ανέβαινε ούλου χόρευε το άλογο, ήταν θυρμένο πουλί. Και δεν διαφέρθηκε να έρθει να πει πάρε ρε παππού 5 δραχμές εδώ να πάρεις γάλατα. Και ξαναγκάστηκα εγώ και το μεγάλωσα τσιγελάτη στην γάλα. Αυτός είναι αυτός ο Άρης, ήταν Βελιχιώτης, είχε ένα άλογο του οίκου, πεντούσε και περνούσε κάπου από εδώ. Ο κόσμος ήθελε να τον σκοτώσουν, αλλά αυτός πλάβονταν πολύ, ήταν έξυπνος άνθρωπος.
βάσει μέσα στείλει χρήματα, άρα πέρασαν από τον άγγελο του ιατρού και τα κράτησε άγγελος της Καρχαρίας. Δεν μέτρησε ούτε μια δεκάρα. Και εγώ είμαι φτωχός. Ξαναγκάσαμε μαζί με τα παιδάκια μου να θρέφω και αυτό.